Έλα ρε, ξεκίνησε. Αλλά θα το σκηνής φύγει, τι Παναγιώτη. Έλα ρε μαλάκα, δεν πέφτει, εντάξει είσαι. Κάτσε το Βαγγέλιο. Έλα λίγο ακόμα θα τρεφτεί το σκηνή και θα κοπεί μετά, ρε, εντάξει. Όχι, έχει τέτοιο για να σε κουνάμε, μάνα. Πόσες, όχι εσύ. Παραλία κάπορα. Δεν έκανε Μουνί. Αλλά έντρασες πάλι. Έγραψε, αλλά δεν ξέρω να το ψάξω.